Λοιπόν, έχουμε μια ταλέα και θα μπούμε στο μενού να δούμε πόσους καφέδες έχει δώσει, έτσι, και να δούμε και λίγο το μενού. Σε αυτή τη μηχανή έχουμε αλλάξει το κόφτη, είναι αυτός εδώ ο κόφτης. Πιστεύω ότι είναι ρωσασιακός, έτσι. Έχει φαγωμένα τα καρβουνάκια, δεν ξέρω αν φαίνονται. Το ένα είναι εντελώς και το άλλο είναι κάτω από τη μέση. Τέλος πάντων, το ένα είναι τελείως πάντως φαγωμένο. Είναι εδώ μέσα, τώρα γι' αυτό προσπαθώ να δείξω το. Έτσι. Μπορεί να, αν ήταν ο αυθεντικός, θα δούμε πραγματικά πόσους καφέδες έχει δώσει η μηχανή με τον ίδιο κόφτη. Και έχουμε αλλάξει και την αντλία, η οποία αντλία είναι αυθεντική, εννοείται, έτσι. Και είναι αυτή εδώ. Η ημερομηνία είναι κάτω-κάτω, γι' αυτό το δείχνω. Τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η μηχανή. Θα βγάλουμε ένα καφέ έτσι για αρχή, ένα εσπρέσο. Για την ιστορία και μετά θα μπούμε στα μενού. Έχει καινούριο κόφτη η μηχανή τώρα πάνω και καινούργια αντλία, έτσι. Έχει καφέ μέσα, θα δούμε λίγο ακόμα. Strong. Λοιπόν, θα βγάλουμε τον εσπρέσο και μετά θα προχωρήσουμε να δούμε και τα μενού. Οκ, ο καφές, έτσι. Λοιπόν, φαίνεται. Οκ. Πάμε να δούμε και τα μενού τώρα της μηχανής. Θα πάμε κοντά να τα δούμε. Λοιπόν, η μηχανή έχει δύο κρυφά μενού. Θα μπούμε και στα δύο. Το ένα είναι αυτό που μπορεί να χαλάσει τη μηχανή κάλλιστα. Έτσι, εδώ είναι και οδηγίες πως μπαίνεις μέσα. Και αυτό μας κάνει έχει να κάνει διάφορα τεστ της μηχανής. Και μπορείς κάλλιστα από εδώ να πειράξεις και να τη χαλάσεις. Λοιπόν, και το άλλο μενού είναι αυτό. Θα μπω και στα δύο μενού, δεν έχει σημασία. Και το άλλο μενού είναι αυτό που θα δούμε τα στατιστικά της μηχανής, έτσι. Οκ. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε από αυτό εδώ το μενού. Σύμφωνα με τις οδηγίες. Οκ. Ας φέρω και πιο κοντά να φαίνεται και η οθόνη, να δούμε ακριβώς τι ροφήματα έχει δώσει η μηχανή. Για να έχει έτσι και λίγο ενδιαφέρον. Λοιπόν, ας βάλω τα γυαλιά μου να βλέπω γιατί δεν ξέρω, φαίνεται η οθόνη της. Φαίνεται κάτι φαίνεται, έτσι. Λοιπόν, γράφει λοιπόν ότι κρατάμε πατημένο το κουμπί αυτό, για να το ξαναδώ κιόλας, έτσι. Θα πάμε να μπούμε σε αυτό εδώ το μενού. Είναι σαν το ζωρό. Λοιπόν, οκ. Όχι, συγγνώμη. Μετά το exit πρέπει να το κάνουμε αυτό. Οκ, ξαναπάμε. Θα αφήσουμε να ανάψει. Κρατάμε 2 δευτερόλεπτα μέχρι να γράψει exit. Μπήκε στο μενού, έτσι. Και θα δούμε τώρα τι έχει δώσει από καφέδες η μηχανή. Γιατί μας έλειψε η οθόνη. Δεν πειράζει. Λοιπόν, έχει δώσει 28.807 καφέδες. 28.000, αν δεν φαίνεται διαβάζω εγώ, 807. Σχεδόν 29.000 καφέδες. Έτσι. Δεν ξέρω αν μπορείτε να το δείτε. Εδώ. Ας βγάλω ένα λεπτό να βγάλω το στήριγμα για να κατέβει τώρα πιο χαμηλά. Λοιπόν, οκ. Φαίνεται. Πάμε να δούμε το νερό τώρα.
έχει δώσει, αν διαβάζω καλά, 1.746.992 ml, που σημαίνει 1,7 τόνους νερό, έτσι αν δεν κάνω κάποιο λάθος, 1 τόνο και 700 κιλά νερό. Τώρα εντάξει, δεν είναι ακριβώς η αντιστοιχεία, αλλά οκ, είμαστε εκεί γύρω. Να μην το πιάσουμε τώρα στα πισταγμένο νερό κτλ. Λοιπόν, 1,7 έτσι. 1.746.992 ml νερό. Δεν τα λες και λίγα. Αυτά τα δύο ήθελα να δούμε. Για να δούμε και την αντοχή του μοτέρ. Μετά εδώ έχουμε αναλυτικά στοιχεία. Τι έχει δώσει σε νερό, σε καφέ. Έτσι. Όλα είναι σε ml. Έχει καταγραφεί για τα λάθη της μηχανής. Είναι με κωδικούς αυτά. Υπάρχουν στο βιβλίο μέσα, δεν έχει σημασία. Δεν τα σβήνω, δεν έχει νόημα. Έτσι. Εδώ μπορείς να πειράξεις τα προϊόντα και να τα ανεβοκατεβάσεις. Μπορεί να προκαλέσει πρόβλημα, μπορεί και όχι. Εξαρτάται τώρα. Εδώ έχουμε, ας πούμε, που θα παίξει ο καφές, που θα παίξει το... πέρα από τα ml. Νομίζω ότι έχει και επιλογές για τον καφέ. Ναι. Μπορείς να κάνεις λίγο, να πειράξεις λίγο και να χαλάσεις και λίγο τις δόσεις, έτσι. Αν ανεβοκατεβάζεις τα όρια της μηχανής, μπορεί να την πας στα όρια της εδώ πέρα. Τέλος πάντων, οκ. Λοιπόν, αυτό είναι το νερό, 2 τόνους νερό, 29.000 καφέδες. Okay. Πάμε να πούμε και σε άλλο το μενού λίγο έτσι, δεν θα το ξεφυλίσω, δεν έχει νόημα. Ο καθένας μπορεί να κάνει την καταστροφή μόνος του, έτσι. Εδώ είμαστε στο άλλο μενού. Κάνει τεστ η μηχανή, θα πω ότι την αυτόματη δόση μπορείς κάπως να τη χαλάσεις από εδώ, θα ξανά επανέλθει η μηχανή μόνη της μετά από κάποιους καφέδες. Έτσι. Αυτό είναι, βλέπετε την αντιστοιχεία. Πάμε πάλι με το ίδιο σύστημα. 2 δευτερόλεπτα το κουμπί, να γράψει exit. Μια χαρά. Version το firmware μέσα, 50 Hz. Έτσι. Και μπαίνει στα διάφορα μενού, δεν πατάω κανένα τώρα γιατί δεν κάθομαι να θα πούμε σε αυτό. Θα πούμε εδώ που λέει το LCD τη φωτεινότητα, ας πούμε. Έτσι θα την κατεβάσω, θα σκοτεινιάσει λίγο. Φαίνεται. Και θα την πάω στο 50% που ήταν. Είναι παραμετροποιήσιμη μηχανή πολύ. Οκ. Και θα κάνω exit, αυτό ήθελα να δείξω, μόνο το μενού της μηχανής. Οκ. Αυτά με αυτή τη μηχανή.